Γράφει. Γράφει. Γεια σας. Καλησπέρα. Unstable frequencies. Αρχεία. Λοιπόν, Μόλις κοίταξα τη λάμπα μέσα στο κέντρο και το έκανα και δεύτερη φορά και τρίτη. κάτω άλλη μία. Zwischen zwei Zwetschgenzweigen sitzen zwei zwitschernde Schwalben. Το flashback. Το είπα πριν αυτό. Το flash το ίδιο. Λοιπόν, γεια σας. Ξεκινάμε μια νέα σειρά βίντεο. Μια σειρά στην οποία θα λέμε την άποψή μας σχετικά με κάποια θεματάκια. Έλα, πες μας την έννοια. Ωραία, δύο με κεμπάπ γεμιστά. Ντομάτα πάτα σως. Τι Να εγώ πού δεν πας θα σου εσύ? πω. Άντε γεια! Να με φέρει. Εγώ. Δύο αλάδοτες, Ναι. καλαμάκι κοτόπουλο ως ντομάτα πάπρικα. Μπούτι. Α, και σε μένα βάλε πάπρικα. Μπούτι. Δεν το ξέρω ότι πάπρικα. Μπούτι, μην είναι κόλλος. Ξεκινάμε λοιπόν αυτή τη σειρά των βίντεο μετά από όλες τις διακοπές. Είχα πει εγώ στο προφίλ μου ότι θα ξεκινήσω κάποια στιγμή να κάνω social YouTubing. Τελικά αποφάσισαμε να το κάνουμε μαζί. Τώρα θα δούμε, κάποιες φορές μπορεί να κάνω εγώ μόνο του, κάποιες ορθοδόσεις, κάποιες μαζί, κάποιες να είμαστε όλοι παρέα μαζί, unstables, whatever, ό,τι κάτσει, δεν έχουμε τέτοια θέματα. Θα μιλάμε για διάφορα θέματα της επικαιρότητας. Άμα θέλετε, βασικά θα ακούτε την άποψή μας, εμείς θα τη λέμε. Το σημερινό γενικά που βλέπουμε τα παιδιά τώρα είναι πιο πολύ για να τους πάμε, Αρχικά. να τους στείλουμε προς τα θέματα που θα συζητήσουμε. Ναι. Για αρχή Για να καταλάβουν τη σειρά που θα κάνουμε. είναι και αυτό να ξέρετε αυτή η σειρά γενικά. Η σειρά, αυτό που ξεκινάει είναι ενότητα, δεν είναι σειρά ουσιαστικά. Ναι, Από εδώ και πέρα είναι έτσι. Πέρα από αυτό είναι και το να σας πούμε δύο λόγια για εμάς. Εν συντομία πολύ, από εκεί και πέρα θα τα δείτε κι αλλού. Θα είναι στάνταρ οι μέρες που θα βγαίνουν αυτά τα βίντεο. Ναι. Δηλαδή μπορεί να υπάρξουν κάποιες μέρες που να μας έχει ενοχλήσει κάτι, που να θέλουμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Γενικά κάθε μέρα κάτι μας ενοχλεί. Ναι, απλά εντάξει, άμα το κάνουμε αυτό το θέμα. Αλλά ναι, Οπότε κάθε θα μέρα δεν τελειώσουμε. γίνεται να ασχολούμαστε με, αλλά εντάξει. Όσο είσαι active κεφαλικά, Έτσι. σε ενοχλούν πράγματα στο 2016. Yeah. Τέλος πάντων. Τώρα από εκεί και πέρα θα σας πούμε ότι εμείς είμαστε Stable Frequencies, ένα όνομα το οποίο βγάλαμε αρχικά οι δυο μας, Ναι. ένα βράδυ. Ένα μεσημέρι Που έφτασε βράδυ, ναι, αυτό έφτασε βράδυ. μέχρι να γίνουν και σελίδες και μαμού, έτσι δημιουργήθηκε. Λοιπόν, Όλο αυτό άρχισε από μια συζήτηση που κάναμε, ρε φίλε, έτσι όπως το ρε φίλε, θες να αρχίσουμε ένα YouTube κανάλι μαζί? ναι, ισχύει, κάπως έτσι ξεκίνησε. Εν τω μεταξύ είμαι μέσα στην τρίχα μαλάκα, με έχει γεμίσει ο γάτος. Τα είπαμε, εν συντομία, έτσι. Ναι. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε και στο DU. Δεν θα πούμε σε αυτό το βίντεο ότι... Θα πούμε στο DU τα Ναι, υπόλοιπα. στο DU. Λοιπόν, απλά θα πούμε ότι φτιάχτηκε έτσι. Το Unstable Frequencies, για να το βλέπετε, γιατί είναι καλό να υπάρχει αυτό στο κανάλι, φτιάχτηκε με βάση την αστάθεια σε αυτή τη σταθερά που ισχύει σήμερα. Μπορεί να γίνεται πολύ να μπλέκει λίγο αυτό το πράγμα που στο Brain λέω. fuck είναι αυτό, γιατί λες τι λέει τώρα Λιγάκι. αυτός ρε φίλε. Θέλουμε να είμαστε όλοι μαζί unstables, με την έννοια του ότι αν ταρακουνήσουμε το σημερινό stability, τη σημερινή σταθερά, θα είμαστε stables. Βάλαμε λοιπόν αυτό το όνομα έχοντας στο μυαλό μας αυτό. Όχι, δεν κάνουμε εμείς εδώ κανένα κίνημα επανάσταση και... Ναι, δε. Οκ, κάλμα. Δεν κάνουμε τέτοια πράγματα, ούτε προσπαθούμε εμείς να δημιουργήσουμε κανένα χαλασμό τέτοιο. Λοιπόν, απλά θεωρούμε πως κάποια πράγματα τα έχουμε πάρει λάθος στην κοινωνία
θα συμφωνήσουν και πολλοί μαζί μας, άλλοι μπορεί να διαφωνήσουν κιόλας. Εννοείται. Okay. Haters gonna hate και μόνο εμείς λέμε τη... Εδώ να το ζέστα όπλα έτοιμο. λέμε την άποψή μας εμείς. Ναι, αυτό που πιστεύουμε εμείς. Αυτό. Και... Γι' αυτό και βάλαμε αυτό το όνομα. Και γενικά επειδή είμαστε και λίγο... ώρες ξεφεύγουμε και λιγάκι, τα βλέπετε στα live, στα βίντεο και μαμού, θα καταλάβετε. Ναι. Και όσοι δεν έχετε δει και όσοι έχετε δει ξέρετε ήδη και θα δείτε και στην πορεία. Γενικά δεν μεγαλώνουμε. Ναι, μένουμε μικροί εμείς. Γενικά, ξεφεύγουμε λιγάκι. Ναι. Και δεν μας αρέσει και πολύ κλασικό, το συνηθισμένο. Κοιτάμε για άλλα πράγματα. Μας αρέσουν τα συνήθιστα πράγματα. Έτσι. Γενικά. Για αυτά για μας νομίζω. Το Frequencies. Το Frequencies ήταν από το frequency, που σημαίνει συχνότητα. Και λόγω Ελλάδος το είπαμε Frequencies. Μακάρι να το λέγαμε Hellenic Questions, αλλά δεν ακούγεται ωραία. Ναι. Γιατί αυτό το Frequencies, Γκρέκος και δεν συμμαζεύεται, ξέρετε πολύ, καταλαβαίνετε τι λέω. We are not Greeks. We are Hellenic people. This is Hellas. This is not Greece. Και γενικά δεν είναι μόνο από αυτό, βγαίνει από πολλά. Πήγαμε μουσική, frequency, δηλαδή πήγαμε με βάση, στην αρχή είχαμε σκεφτεί να βάλουμε όνομα με vibes. Ναι, με vibes. Και δεν μας κολλήσανε καλά. Ναι. Και μετά βρήκαμε το frequency που είναι ασταθές, ρε παιδί μου. Δεν είναι κάτι σταθερό. Αυτό και βάλαμε. Και το βάλαμε. Αυτά για εμάς. Αυτά για εμάς. Θα περάσουμε τώρα και στο δεύτερο θέμα που θέλουμε να θίξουμε σήμερα, γιατί εγώ το κρατάω από τον Ιούλιο αυτό το θέμα, δεν το έχω θίξει και θα το έκανα όλο αυτό για να το θίξω. Δηλαδή με αυτό θα ξεκίναγα. Θα γίνουμε θύχτες. Θέμα 2. Θέλω να νιώσεις τα χέρια μου στο πρόσωπό σου. Ναι. Θέλω να ακούσεις τη φωνή μου βαθιά μέσα στην ψυχή σου. Ο Λόρδος Voldemort σε καλεί. Αισθάνεσαι τα χέρια του παράφρονα. Αισθάνεσαι τον παράφρονα. Ναι. Σου τραβάω την ψυχή, μαλάκα. Το αισθάνεσαι. Ναι. Σου αρέσει. Πολύ. Θα την παίξεις για πάρτι μου. Όχι. Θέλω να μην αισθάνεσαι πια μοναξιά. Να ξέρεις ότι έχεις πλέον παρέα. Έχεις παρέα πλέον. Μην το ξαναπείς, θα μας κουτουλίδι. Ναι. Είναι το ASMR. Εκεί το έκανα στο δημοτικό καλλιτέχνη που λες. Δεν σας καταλαβαίνω, αλήθεια. Δηλαδή, νομίζετε ότι βοηθάτε κόσμο έτσι. Τι φάση. Κάθεστε, κάνετε τέτοια βίντεο και πάνε άτομα με κατάθλιψη. Ναι, οκ. Και δεν ξέρεις καν αν βοηθάς με αυτό που κάνεις, ας πούμε. Βασικά, υπάρχουν επιστήμονες που το έχουν δεχτεί αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν επιστήμονες που είπανε, ναι ρε μαλάκες, κάντε ASMR. Υπάρχουν επιστήμονες που τα είπαν αυτά, έτσι. Βοηθάει την κατάθλιψη, είπανε. Και εσείς τους πιστέψατε. Αμάσιτη την τροφή, έτσι. Πλασίμπο. Υπάρχει ένα site. Υπάρχουν πολλά site. Ξέρεις τα ονοματάκια. Θα τα καταλάβεις εσύ. Πας εκεί και θα πατήσεις. POV. POV. Θα με θυμηθείτε. Αυτό είναι αυτό που αυτοί κάνουν ASMR. Ναι. Εντάξει. Αυτό κάπως πρέπει να σταματήσει. Είσαστε καλά που το κάνετε αυτό το πράγμα. Είσαστε καλά. Λοιπόν. Συγγνώμη, η λογική. Τέλος πάντων, ας το γάμο το κόψουμε. Γενικά. Και να βλέπουμε μια. Να έχουμε απόψεις. Οι απόψεις δίστανται. Είναι ωραίο να έχουμε συζήτηση όλοι μαζί. Απόψεις λοιπόν από κάτω. Like, share, subscribe. Keep being unstable, because being unstable makes you stable. Φιλάκια.